Athena, here at Aegean 111 on heading 180 degrees, maintaining 240. Aegean 111, proceed to Pellac holding, maintaining flight level 240, stand by for further advice. Roger, Pellac holding and standing by for further Aegean 111. 111, the airport of Athens is closed due to snow till 1350 and expect approach time for ILS Whiskey runway 03 right at 1420. 1420 confirm. To confirm Aegean 111 for you. Roger that, request IFR clearance to proceed to our alternate which is Macedonia Airport. Okay, Aegean 111, stand by please. Roger that. Aegean 111, contact director 128.905 for further instructions. 128.905, Aegean 111, yes. Approach Aegean 651, would like to head to Thessaloniki. Hi sir. Το 651 στρέφεται αριστερά, πορεία κατευθείαν για Αμπλών και θέλετε ψηλότερα. Αμπλών και ναι, ψηλότερα για 651. Για 651 συνεχίστε την άνοδο τώρα για το επίπεδο 300. Για το επίπεδο 300 για 651. Approach, καλησπέρα from Aegean 803, maintain flight level 250 to Aegina. Aegean 803, proceed to Aegina holding pattern, descend to flight level 200, expect approach time 20. To Aegina holding pattern, descend flight level 200 and expect approach 20 of the time, Aegean 803. Aegean 803, vectors for ILS Whiskey 03 right. Whiskey 03 right, Aegean 803, low visitors confirm. Affirmative. Από Interjet 3007 κατεβούμε στο 150 επειδή είμαστε ακριβώς στην κορυφή. 3007 κατεβείτε τώρα για το 130. 130 Interjet 3007. Αυτή είναι χαίρετο Ολυμπιακή 178, κατερχόμενη 190 από την information. Μέσω Ολυμπιακή 178 προς το holding pattern της Αίγινας, συνεχίστε για το επίπεδο 150, expect approach time και 32. Expect approach time και 32 για το 150 για την Αίγινα η Ολυμπιακή 178. Athena, good afternoon, Olympic 162 at level 190 on course Aegina. Information Romeo. Καλησπέρα καλησπέρα Olympic 162, proceed to Aegina holding pattern, descent flight level 130, expect approach time 55. Okay, descend level 130 to Aegina holding pattern, expect approach time 55, Olympic 162. Πηγή 178, ελάτε αριστερά σε πορεία 150, κατεβείτε στα 7.000 πόδια. Αριστερά πορεία 150, 7.000 πόδια Ολυμπιακή 178. Interjet 3007, descend 3,200 feet, clear ILS Whiskey 03 right. 3200 clear ILS Whiskey 03 right, Interjet 3007. Πηγή 162, κατεβείτε με στο holding στα 9.000 πόδια με 10.26. Κατεβαίνουμε στα 9.000 10.26 στο holding και μπαίνουμε στο holding 162. Πηγή 162, από την παρούσα θέση στρίψτε δεξιά σε πορεία 170 και κατεβείτε για τα 4.000 πόδια. Από την παρούσα δεξιά πορεία 170, 4.000 πόδια, Ολυμπιακή 162. Πηγή 352, πηγαίνετε προς το holding του Pellac στα 8.000 πόδια. Θα σε ενημερώσω, θα μείνει κλειστός ο διάδρομος για κάποιο διάστημα, θα σε ενημερώσω για πόσο. Pellac holding 8.000 Ολυμπιακή 352, αναμένουμε. Πηγή 352, για 40 λεπτά περίπου θα είναι κλειστός ο διάδρομος, θα μείνετε στο holding. Ναι, εμείς θα κάτσουμε. Κύριε. Από την Ολυμπιακή 234 μπορούμε να έχουμε leg time των 2 λεπτών στο holding. Στον 2 λεπτό 234. Από την Ολυμπιακή 234 μπορούμε να μείνουμε για holding στο 170. 34 παραμείνετε στο 170. Ευχαριστούμε.
Πώς είναι η ώρα εδώ αυτή τη στιγμή στο αεροδρόμιο από την 234? Μην υπάρχει χιονοθύελα, να σας ενημερώσω να ρωτήσω το πρώτο ξανά. Ολυμπιακή 234, 200 μέτρα είναι η ορατότητα, το RVR είναι 1500 στο πρώτο μέρος, 1500 στο δεύτερο και 1100 στο τρίτο. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα καθαρίζετε το διάδρομο? Πάτε. Τώρα μπαίνουμε στο holding επειδή καθαρίζετε το διάδρομο. Υπάρχουν εκχιονιστικά μέσα στο διάδρομο ώστε να το καθαρίσουν, ταυτόχρονα υπάρχει χιονοθύελα βέβαια. Ελπίζουμε ότι θα έχει καθαρίσει μέχρι και μισή της επόμενης. Και τι νούμερο είμαστε στη σειρά προσέγγισης? Το 3. Ολυμπιακή 907, κατεβείτε στο επίπεδο 230. Αυτή τη στιγμή που έχουμε αναμενόμενο χρόνο και 17.00 σε μία τώρα δηλαδή, θα μπορούσαμε να μείνουμε στο παρόν ύψος. Θα ήθελα να κατεβείτε στο 230 για να υπάρξει ελεύθερο το 240 για την επόμενη άφηξη που θα έρθει. Αν σας δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα, μείνετε στο 240. Εντάξει, αν εσείς δεν έχετε κάποιο πρόβλημα, μπορούμε να μείνουμε 240. Αν σας δημιουργώ όμως κάποιο πρόβλημα, κατεβαίνουμε. Ωραία, μείνετε στο 240 μέχρι να δημιουργηθεί το πρόβλημα και θα σας ενημερώσω για κάθοδο. Οκ, ευχαριστούμε πολύ. 234 μπορούμε να ανέβουμε στο 180. Ολυμπιακή 234 να ανέβετε στο επίπεδο 180. Για το επίπεδο 180 Ολυμπιακή 234. Αθήνα από την 234. Προβείτε κυρία. Αυτό που είπατε για τη Θεσσαλονίκη ότι μπορεί να δεχτεί μία ακόμα πτήση, πόσο ακριβώς ισχύει? Δηλαδή θα έχουμε πρόβλημα να ζητήσουμε να κάνουμε diversion στη Θεσσαλονίκη αυτή τη στιγμή? Ναι, αυτή τη στιγμή η Θεσσαλονίκη μας είπε ότι μπορεί να δεχτεί λόγω θέσεως πάρκινγκ μία μόνο πτήση. Έχουμε εξασφαλίσει ότι μπορεί να δεχτεί γύρω στα 10 αεροπλάνα και έρχεται. Έχουν κάνει μέχρι στιγμής 11-12 αεροσκάφη divert στη Θεσσαλονίκη και όπως καταλαβαίνετε έχει γεμίσει. Η Ολυμπιακή 352 θα ήθελα να ανεβεί στο 200 τώρα. Ολυμπιακή 352 ελεύθερη για το επίπεδο 200. Ολυμπιακή 352 στο 200. Από την Ολυμπιακή 352, νεότερο από τον καθαρισμό του διαδρόμου. Ακόμη βλέπω τα μηχανήματα είναι μέσα στο διάδρομο, δεν μας έχουν ενημερώσει. Δηλαδή έχουν καθαρίσει το μισό ας πούμε. Δεν μπορώ να έχω τέτοια ενημέρωση. Βλέπω ότι τώρα ξανακάνουν πάλι τη διαδρομή προς τα πίσω και έπονται και οι τροχόδρομοι, τα taxiway link, συγγνώμη, για να μπορείτε να βγείτε στο τροχόδρομο. Και ευχαριστώ.